Λέγομαι Τάσος Παυλόπουλος και είμαι ο μαγάρχης του Παγωνίου 450. Τάσο, πώς θα βλέπεις τα πράγματα στην κατασκήνωση? Τα βλέπω πάρα πολύ ωραία. Περνάς καλά. Πάρα πολύ καλά. Αυτό έχει σημασία. Πες μου λίγο, Τάσο, έχεις μια ικανότητα, έχω μάθει να προβλέψεις τον καιρό. Ισχύει? Βεβαίως. Δεν είναι και η μόνη ικανότητά μου. Έχω πολλές άλλες. Πάρα πολύ ωραία. Μήπως μπορείς να προβλέψεις σήμερα το βράδυ μας να βρέξει? Σήμερα το βράδυ η καλή μας διάθεση δεν θα το επιτρέψει. Σίγουρα. Προκαλείστε τον! Όνομα και βαγόνι. Χαράς Ποντίδης, 341. Ονομάς Παναγιώτη, 341. Παιδιά, γνωρίζετε τις κάμερες χελώνες? Ναι. Μπορείτε να μας πείτε λίγο τι κάνουν? Είναι μια οικονομική ομάδα που ζητάει στο να μαζεύουμε σπίτι και να τα περάμε στο Έχετε πάνω σας κινητά γιατί κάνει παρεμβολή. Παιδιά, με τον καιρό πώς θα πάτε? Μπορείτε να προβλέψετε τον καιρό? Καταλαβαίνετε τα σημάδια. Σήμερα παραδείγματος χάρη πιστεύεις ότι θα βρέξει? Δύσκολα. Δεν ακούω. Δύσκολα. Δύσκολα να βρέξει? Κατερίνα. Κατερίνα, έχεις σχέση με την οικολογία? Όχι ιδιαίτερα. Το περιβάλλον, κάνεις κάποιες κινήσεις για να προστατεύσεις το περιβάλλον? Όχι κάτι ιδιαίτερο. Όχι κάτι ιδιαίτερο. Πιστεύεις ότι στην κατασκήνωση τα παιδάκια είναι ευαισθητοποιημένα για το περιβάλλον? Με αυτά που του δίνετε και με αυτά που κάνετε πιστεύω πως ναι. Το όνομά σου και τι ακριβώς κάνεις στην κατασκήνωση? Κατερίνα και είμαι νοσηλεύτρια στο ιατρείο. Κατερίνα, πιστεύεις ότι σήμερα θα βρέξει? Μέχρι στιγμής όχι. Όχι. Εγώ έχω τσέπες. Ραδιόφωνα? Όχι. Κινητά? Όχι. Για να μην κάνει παρεμβολή, το λέω. Ξεκινάμε. Το όνομά σου και πόσο χρονών και σε ποιο βαγονάκι είσαι? Με λένε Άζε Βουλαρίδη, είμαι 9 χρονών και είμαι στο 416. Με λένε Αναστασία Τάλκα, είμαι 12 χρονών και είμαι στο 426. Κορίτσια, είστε ευαισθητοποιημένες σχετικά με το περιβάλλον? Αρκετά. Τι εννοείς αρκετά? Πολύ. Κορίτσια, πιστεύετε ότι σήμερα θα βρέξει? Σήμερα έχει καλό καιρό, πιστεύω πως δεν θα βρέξει. Εγώ πιστεύω ότι Πάμε, αδειάζουμε, έλα. Το όνομά σου και τι ακριβώς κάνεις στην κατασκήνωση? Μαρτσιάνης Γιώργος και κιλοτάκι στα πεντάρια. Πώς περνάς στην κατασκήνωση, πώς? Πάρα πολύ καλά. Με τα παιδιά όλα καλά? Όλα καλά. Γιώργο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι για τον καιρό. Μπορείς να προβλέψεις πιθανόν τον καιρό με κάποια σημάδια? Με κάποια σημάδια. Ναι, βλέποντας τον ουρανό ή κάτι τέτοιο. Μπορείς να το κάνεις? Είναι λίγοι μπροστά. Παραδείγματος χάρη, χτες γιατί χτες το βράδυ έβρεξε και μας κάλεσε μια βραδιά, το ξέρεις. Πιστεύεις ότι σήμερα θα βρέξει? τηλέφωνο. Περίμενε. Άστο. Πιστεύεις ρε παιδί μου ότι σήμερα θα βρέξει? Δεν θα βρέξει. Σίγουρα, 100%. Λυπάμαι. Έβρεξε. Με λένε Αλεξάνδρα Μαρία Αλεξανδρού και είμαι από το βαγόνι 311. Με λένε Τάξα Κατριτζή και είμαι από το βαγόνι 311. Με λένε Φανή Ελευθερία του Κρήτη και είμαι από το βαγόνι 311. Κορίτσια, πώς περνάτε τη κατασκήνωση? Πολύ ωραία. Καλά. Μπορείτε να προβλέπετε το καιρό? Δηλαδή χθες το βράδυ τι έκανε? Έβρεξε. Και μας χάλασε και η κατασκηνωτική πυρά. Σήμερα το βράδυ πιστεύετε ότι θα βρέξει? Σίγουρα? Your name and your country. Λούση από την Γαλλία. Κορίτσια, περνάτε καλά εδώ? Πολύ καλά. Can you like say some things about Flying Turtle? The Flying Turtles is a group of exclusive foreign people who work on a campaign on the camp, and this year especially a campaign about environment and ecology. We are from France, from Estonia, Lithuania, Serbia. Okay. Do you have good relations with the weather? With the weather. You can see if rain is coming. You can We can see the clouds. see the clouds. For example, do you think that tonight
it will be again rain. No, I don't think so, because the sky is... Παιδιά, μας κάνετε κινητά γιατί κάνει παρεμβολές. Έχετε κινητά εδώ. Βγάλτε τα. Εντάξει, τέλος. Λοιπόν, παιδιά, με τον καιρό μπορείτε να το προβλέπετε? Καθόλου. Δηλαδή σημάδια, ο ουρανός και τίποτα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, σήμερα πιστεύετε ότι θα βρέξει? Όχι. Σίγουρα? Χειροκροτήστε τους! Συνάδω. 3-3 οξυγόνο. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε μάθει ότι περνάτε καλά σε Ρωσία και Ρωσία. Είστε καλά, όλα. Τους κοινοτάρχες σας. Απλώς ο κοινοτάρχες μας έχουν πει ότι έχετε μια ικανότητα στο να προβλέπετε τον καιρό. Ισχύει? Ισχύει? Το ξέρα, λοιπόν, το ξέρα. Πες μου λίγο, ήξερες ότι θα βρέξει? Από προχθές έχω προβλέψει. Το έχεις πει ότι θα βρέξει. Σήμερα το βράδυ θα βρέξει? Ναι, θα βρέξει. Χειροκροτήστε τους ομαδάρχες! Πώς κάνεις την κατασκήνωση? 3, 2, 1, πάμε. Το όνομά μου είναι Στέφανος Στέβασης και είμαι μαδάκης της δεύτερης περίοδου. Έχεις κινητά πάνω σου, μήπως σε κάνει παρεμβολή? Όχι. Στέφανε, την οικολογία πώς τη βλέπεις, πώς την αντιλαμβάνεις μες στην κατασκήνωση? Υπήρξαν δραστηριότητες? Η οικολογία τη φετινή περίοδος είναι πολύ ανοιχτημένη στην κατασκήνωση, έχουν γίνει πολλές δραστηριότητες και τα παιδιά προσπαθούν για καλύτερο περιβάλλον. Μάλιστα. Εσύ είσαι ευαισθητοποιημένος σχετικά με την οικολογία? Πιστεύω. Μία ερώτηση, πιστεύεις ότι θα βρέξει σήμερα? Όχι. Όχι. Σας και τι ακριβώς κάνετε με την κατασκήνωση? Λέγομαι Γεωργία Μπάρου, είμαι η μαμά της κατασκήνωσης και αυτό που προσπαθώ να κάνω κάθε μέρα είναι να ξοδεύω όσο το δυνατόν λιγότερο νερό. Όσο δυνατόν? Λιγότερο νερό. Μάλιστα. Πιστεύετε, κύριε Γεωργία, ότι γίνεται σπατάλη νερού στην κατασκήνωση? Είναι πολύ μεγάλη σπατάλη. Ανοίγουμε τη βρύση και καθόμαστε και κουβεντιάζουμε με το φίλο μας. Αυτό που με τα μπουγέλα που γίνεται? Υπερβολή κι αυτό. Θα μπορούσε να γίνει με μέτρο. Πώς? Θα μπορούσε να γίνει με μέτρο. Κυρία Μπάρο, πιστεύετε ότι σήμερα θα βρέξει? Όχι. Τίποτα? Τίποτα. Γιατί χθες το βράδυ μας χάλασε. Καλά ρε! Για να γυρίσω με το παράδειγμα. Κλείσε. Ο Τάιλος, πάμε σε ολοκληρώσουμε. Συγγνώμη, θέλω. Λοιπόν, αυτό. Και το όνομά σου πες το λίγο στην κάμερα. Γιώργος, γνωστός ως Γιώργος. Λοιπόν, έχουμε ακούσει, τα παιδιά στο λένε συνέχεια, ότι έχεις ένα μοναδικό χάρισμα. Ισχύει ότι μπορείς ανά πάσα στιγμή να πεις τι καιρό θα κάνει? Λοιπόν, άστο σε μένα αυτή τη στιγμή. Έχεις και τη γη από πίσω, μας πώς μπορείς να μας κάνει. Λοιπόν, συγκεντρώνομαι. Γιατί νομίζω ότι θα έχει πάρα πολύ καλό καιρό και ήλιο σήμερα. Θα βρέξει! Άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Τίποτα πια στην τύχη, τίποτα. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Μόνη ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά